Νόμιζα ότι θα μπει το κομμάτι και πετάχτηκα. Λοιπόν, επιστρέψαμε για το τελευταίο μέρος της εκπομπής και σας το φύλακα το κερασάκι για το τέλος, διότι ο Τόνι με τον οποίο ερμηνεύει το τραγούδι των τίτλων «Θέλω σου λέω να περνάμε καλά», συνεργάτης, αγαπημένος φίλος και ένα φατσάκι έκπληξη, να το τακουώ, «Θέλω σου λέω να περνάω καλά», είναι κοντά μας, γλυκό μου πλάσμα. Καλησπέρα, καλημέρα. Καλησπέρα, πες καλημέρα, κάλυψε όλη την γκάμα της, του 24ωρου. Τι κάνεις, Τόνι μου? Είμαι καλά, όπως λέει και το τραγούδι, τουλάχιστον για αυτή την ώρα. Γιατί την άλλη ώρα τι θα έχεις, Τόνι? Ξέρεις τι, τώρα είναι στο mood που μπαίνουμε έτσι στην ευχάριστη... Να δώσουμε λίγες συστάσεις για σένα, γλυκέ μου Τόνι. Ναι. Ο Τόνι, λοιπόν, κάτσε, γιατί με το επίθετο, με τον Τόνο, έχω θέμα. Είναι Τόνι Λέιτζελ. Α, γιατί εγώ σε έλεγα Λέιζερ, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Δεν μπορούσε να περνάει. Κι όμως, για σκέψου τώρα, σκέψου λίγο σε παρακαλώ πολύ, κάτω εικόνα. Το κάνες? Ναι. Ποιο πράγμα? Δεν ξέρω, περίμενα κάτι να μου πεις. Γι' αυτό σας είπα, περίμενα αυτή τη στιγμή. Ρε παιδί μου, είσαι μεγάλο όνομα. Οκ. Έτσι. Δεν το ξέρω, αλλά χαίρομαι που μου το λες. Δεν ξέρεις. Βρε Τόνι. Το Τόνι από τον Τόνι? Από τον Τόνι, ναι. Τόνι μου, ξτοφά από την πρώτη στιγμή που μπήκα, ότι μου έκανε, όχι ότι όλα τα παιδιά γίναμε μια παρέα. Αλλά δεν ξέρω, με σένα έπαθα... Τι? Σε βλέπω σαν φίλη. Ας το ξεκινήσουμε. Σε παρακαλώ, είσαι μικρός, Τόνι. Σε λίγο θα κάνεις παρέα με την κόρη μου. Όχι, τα αισθήματα είναι αμοιβαία, εγώ να ξέρεις. Λοιπόν, πάμε να μιλήσουμε λίγο για αυτό το κομμάτι. Να πούμε καταρχήν για σένα ότι είσαι ένας πάρα πολύ καλός τραγουδιστής, διασκεδαστής αν θέλεις. Αν με ρωτάς, είσαι και διασκεδαστής για μένα, διότι καλύπτεις πάρα πολύ μεγάλη γκάμα ρεπερτορίου, σωστά τα λέω? Ναι. Συν ότι είσαι και μουσικός, δηλαδή υπογράφεις τους στίχους για τη μουσική, σωστά? Στίχους, μουσική και παραγωγή. Ωραία. Μ' αρέσει γενικά ό,τι δουλειά και να βγαίνει από μένα τουλάχιστον, να βγαίνει από όλους τους τομείς. Είτε παραγωγικά, είτε στην πηγή που λέμε. Πριν από αυτό το κομμάτι, και θα μας πεις και την έμπνευση αυτού του κομματιού, το κομμάτι λέγεται «Θέλω σου λέω να περνάμε καλά». Θέλω να ξέρεις. Α, θέλω να... Ναι. Πού απευθυνόσουνα? Δεν έχω ιδέα εγώ. Δηλαδή, κάτσε βρε παιδί, δεν έχεις μια μούσα? Όχι, άκου να δεις τι γίνεται. Υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι όλα τα τραγούδια από κάπου τα εμπνέουμε, σωστά το λέω? Εμπνέεσαι, βεβαίως. Στη δική μου περίπτωση δεν μπορώ να πω ότι ισχύει και τόσο. Ναι, έχω γράψει κομμάτια που είναι... έχω πάρει από κάπου κάποια ιδέα, από κάποια προσωπική στιγμή, κάποιο βίωμα. Για αυτή θέλω να καταλήξω. Καταρχήν, υπέροχο το βίντεο κλιπ, το λέγαμε και backstage. Εσύ, Τόνι, να σου πω κάτι. Έλα. Κοίτα το γλυκούλι μου. Βρε εσύ, Τόνι, γλυκούλι. Υπέροχος. Σ' αρέσει, πάρα πολύ. Μ' αρέσει αυτή η κίνηση με τα χέρια, γιατί έχεις και αυτό που λένε μουσικοκινητική εικόνα. Το κατάλαβες? Όχι, ναι, το κατάλαβα. και ξέρεις ποια είναι η πλάκα, ότι είμαι πάρα πολύ ήρεμος στη ζωή μου γενικά. Και τι, εγώ σου δημιουργώ επερένταση? Όχι. Απλά μου το είχε πει και ο άνθρωπος που τραβούσε την κάμερα. Μου λέει, δεν σου το είχα, μου λέει, να έχεις τόση ενέργεια. Καλέ, είσαι φοβερός. Να σε ρωτήσω κάτι, λοιπόν, αυτό το τραγούδι πόσο καιρό το είχαμε στο σιρτάρι μας? Έχω χάσει το μέτρημα εγώ, είναι χρόνια. Είναι πάνω χρόνια? Είναι χρόνια, ναι, που το έχω βγάλει τουλάχιστον. Και μας το έδωσες έτσι απλόχερα για την εκπομπή? Φυσικά, γιατί αφού μένει στο ράφι, γιατί να μην χρησιμοποιηθεί κάπου τουλάχιστον που αξίζει να χρησιμοποιηθεί. Αγάπη μου, εγώ όμως δεν θα σε αφήσω στο ράφι, θα το φτιάξω για σένα. Τόνι μου, να σε ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Καταρχήν, εσύ, επειδή είσαι μουσικός, όπως είπαμε, τώρα να το πάω λίγο πιο σοβαρά. Εντάξει, με τον Τόνι έχω κι άλλη οικειότητα, γι' αυτό βλέπετε και την πλάκα μεταξύ μας. Έχουμε δει στα προσωπικά σου social media που ανεβάζεις και στην περίοδο της καραντίνας και ούτω καθεξής. Εσύ ασχολείσαι με όργανα. Ναι. Αυτό το οργανάκι. Οργανοπαίχτης. Αυτό το οργανάκι, Τόνι,
Αυτό το όχι το ποιο οργανάκι. Αυτό που μοιάζει με λίρα κάπως. Γκάιντα. Όχι, είναι ένα με χορδές. Ναι, ναι, αυτό ήθελα να πω. Ωραία. Αυτό λοιπόν, κοίταξε να δεις. Δεν είναι λίρα. Είναι λίρα, αλλά δεν είναι ελληνική λίρα, τουλάχιστον είναι βόρειο-ευρωπαϊκή. Τι, international δηλαδή. Ναι, βέβαια. Αν δεν κάνω λάθος, λέγεται τάγκελχάρπα σε κάποιες γλώσσες, που σημαίνει άρπα από τρίχες αλόγων, κάπως έτσι. Έχουν, συγγνώμη, οι άρπες δηλαδή, ωραίο γκάτζετ είναι αυτό δηλαδή, άμα το καλοσκεφτείς. Ναι. Οι άρπες είναι φτιαγμένες, διακοσμημένες και είναι και πρακτικές και λειτουργικές από τρίχες αλόγων. Πώς τώρα χρησιμοποιούμε πολλές φορές μπετονιά για χορδί? Τότε χρησιμοποιούσαν τρίχες αλόγων. Δεν ξέρω, εγώ την μπετονιά την ξέρω για το ψάρεμα. Κι εγώ για το καμάκι. Εντάξει, αυτό το πλάσμα το λατρεύεις. Τόνι μου, θέλω να μου πεις, νομίζω ότι να σας πω κάτι. Φέτος, η χρονιά μου, Τόνι μου, το ξέρεις ότι έχω τόμους. Τόμους, ρώτα με ό,τι θες. Τόμος, βιβλίου. Ομιλείται γουγουλινικά. Δεν το γνώριζες. Δεν σε έχω δει σε κάποια βιβλιοπωλεία. Ακόμα. Κοίταξε να δεις, όπου είναι όμως, πώς τους λένε βρε παιδιά αυτοί οι πολιτές του πάγκου, όχι παλαιοπολία, και στα παλαιοπολία μπορεί να δεις. Δεν με έχεις δει, πηγαίνεις μωρέ συχνά στα βιβλιοπωλεία? Μόνο σε κάποιες περιπτώσεις. Επιλεγμένα. Σε ξένα, πώς λέγονται αυτά τα σημεία που πουλάνε συγκεκριμένη κατηγορία? Τι λέγω, ποια σημεία? Σε ένα βιβλιοπωλείο που είναι κάποια sections, όχι, πώς λέμε, ελληνική λογοτεχνία, ξένη κτλ. Πολύ σωστά. Πηγαίνω μόνο στις ξένες. Δηλαδή, συγγνώμη βρε Τόνι μου, εσύ δηλαδή Τόνι μου γλυκέ, παρόλο το νεαρό της ηλικίας σου, διαβάζεις βιβλία αγγλόφωνα? Μόνο αγγλόφωνα. Πλάκα κάνεις, παιδιά, σηκώνω τα χέρια. Δηλαδή, ό,τι λέξη, ξέρεις και κινέζικα? Λίγα ιαπωνικά ξέρω, κινέζικα όχι. Αλλά λίγα. Πουλάκι μου, δεν το πιστεύω, Χριστέ μου, τι έχω εδώ. Άκου Τόνι της, λοιπόν, είχα σκοπό να του δώσω στήλη μουσική. Τώρα θα μου κάνει, δηλαδή άκου Τόνι, θα χτίσουμε εδώ πέρα ένα χάρτη και θα μου κάνεις εσύ τον εισηγητή και εγώ τη μαθήτρια και θα κάνουμε τη viral στήλη. Ομιλείτε, μαθαίνετε κινεζικά. Εντάξει, εγώ. Μπορώ, επειδή με κρατάνε εχμάλωτο, μπορώ να πω μόνο ναι. Όχι, όχι. Αυτό το ρόλο δεν στον επιτρέπω, γιατί θα γνωρίσεις και το κορίτσι το άλλο της παρέας, που είναι το κορίτσι, δεν λέει τίποτα άλλο. Η Χριστίνα μου είναι το κορίτσι με τα χιλιάδες ναι. Εσύ μπορεί να λες ναι σε συνδυασμό με κάτι άλλο. Δηλαδή, ναι γογό μου. Τα ακούτε. Τόνι, να σου πω κάτι. Είσαι η πιο ευχάριστη νότα αυτής της εκπομπής. Χωρίς να θέλω να πω για τους υπόλοιπους συνεργάτες μου, αλλά πραγματικά είσαι και γλύκας, είσαι και ταλεντάρα και θέλω να σου δώσει αυτή η εκπομπή την ευκαιρία. Θέλω να ξέρεις πως περνάω καλά. Τώρα το πιάσα, βρε Τόνι. Αλήθεια. Πήρε λίγο χρόνο. Δηλαδή, συγγνώμη, τις τη λες? Ναι. Τις τη λέω, αλλά με αγάπη. Δηλαδή, θέλω να ξέρεις ότι περνάω καλά, αλλά θέλω να το ξανακάνουμε κιόλας κάποια στιγμή μαζί. Θέλεις να το ξανακάνετε? Έχει ένα στίχο που λέει... Πες μου. Δηλαδή, να σε ρωτήσω κάτι, τι θες, να ξαναεπανασυνδεθείτε? Να ξαναεπανασυνδεθούμε, ναι. Θέλω να είσαι στην απέξω, αλλά μεν μ' άρεσε κιόλας, οπότε ας τα ξαναπούμε. Αχ, βρε Τόνι. Τόνι, είσαι ζώρικο αγόρι. Άλλα μου λέγατε πριν με το καρκινάκι και ότι είναι ευαίσθητα και δεν είναι ούτε πιο σκληρός από βούτυρο. Είσαι βούτυρο, είπα. Είσαι βούτυρο. Τι είναι, Ευαγγέλη, τι είναι? Πώς? Είσαι γευστικό.
Ποιος τα λέει αυτά? Σαν λουκουμάκι. Ποιος τα λέει αυτά? Ο Βαγγέλης. Και συμφωνεί και η Νεκταρία και ο Δημήτρης, να ξέρεις. Να σου πω, Τόνι μου, τώρα έχεις σκοπό να κάνεις κάτι για την πορεία? Θέλω να πω ότι 11 του μηνός, 11 Σεπτεμβρίου, βγήκε το καινούριο μου τραγούδι. Αλήθεια, Που, λες, βέβαια. πουλάκι μου, να σας σταυρώσω, να πάει καλά και ευχή στη δίνω και σαν μαμά, Σε ευχαριστώ. αλλά και σαν έτσι άνθρωπος με θετική ενέργεια. Πώς λέγεται το καινούριο σου κομμάτι? Λέγεται, είναι acronyms το λέμε στα αγγλικά, στα ελληνικά δεν μου έρχεται. Συντομογραφία. Ναι, κάτω μου ναι. συντομογραφία. B4E. B το γράμμα, for για, E πάλι γράμμα. Ή αλλιώς before. Κοίταξε, Τόνι. Σε κούφανα, Με μπέρδεψες, Κάτσε, δεν το είπε before, ο Βαγγέλης είδες, τα λέει διαφορετικά. Λοιπόν, είναι beef, for, for, ναι, ναι, E, E. ε. Και γιατί, βρε Τόνι, τα λες τόσο μπλεγμένα, ενώ είναι πολύ πιο απλά? Είναι, θυμάσαι που λέγαμε πριν λίγο για εμπνεύσεις, για ότι ένα τραγούδι μπορεί να πηγάζει από κάπου κτλ. Βεβαίως. Αυτό το τραγούδι πηγάζει από κάπου και είναι συντομογραφία, δεν θα πω για ποιο λόγο, αλλά θα πω ότι μπορεί να λέγεται και before, δηλαδή πριν. Οπότε κυκλοφόρησε τώρα, είναι νέο κομμάτι, κυκλοφορεί στο YouTube, Και στο Spotify, στο YouTube, σε όλες τις πλατφόρμες μουσικής όπως είναι Spotify, Apple Music κτλ. Όπως και άλλα τραγούδια. Ναι, ναι. Και ελπίζω να πάει καλά, αυτό έχω να πω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάει καλά. Θα κάνεις και το βίντεο κλιπ σου? Το έχω στα υπόψη. Δεν έχεις χρόνο, Δεν έχω χρόνο και ιδανικά θα ήθελα... Είχα μια ιδέα που ήθελα να πάω και εξωτερικό να το κάνω. Ορίστε. Ναι. Παιδιά, τι γίνεται εδώ? Αλήθεια, θες να πας... Πολύ μ' αρέσει Και ξέρεις που ήθελα να πάω? Παρακαλώ. Η Ιαπωνία. Είδες πως τα Τι κουμπώνουμε? πρωτότυπο, βρε Τόνι. Και να πω σε αυτό το σημείο εδώ, Τόνι, ότι έτσι με την ιαπωνική κουλτούρα έχεις μια αμεσότητα. Τι αμεσότητα έχεις? Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Αμεσότητα. Ναι. Επιτέλους βρέθηκε και ένας άνθρωπος να μην καταλαβαίνει τι... Να μου πεις, πολλοί κόσμος δεν καταλαβαίνει τι λέω, αλλά τι γίνεται? Τους έχω εκπαιδεύσει μετά από 30 χρόνια, καταλαβες? Εντάξει, εγώ ελπίζω σε ένα μήνα να με έχεις εκπαιδεύσει. Κοίταξε, Τόνι μου, δεν είναι τόσο εύκολο. Απλά επειδή είσαι δαιμόνιο και έχεις και τεράστιο μυαλό... που το κρύβω θα να ξέρα εγώ. Πιστεύω και αποσκοπώ εσύ θα μου χαρίσεις τις ιαπωνικές γνώσεις. Η Ιαπωνία σ' αρέσει ή η Κίνα? Και ποιες οι διαφορές? Χωρίς να είμαι γνώστης. Ούτε εγώ. Σε καμία περίπτωση. Ναι, η ιαπωνική κουλτούρα μου αρέσει περισσότερο. Ναι. Τώρα η διαφορά είναι πολύ μεγάλη. Ίσως το μόνο κοινό που έχουν να είναι Τα σκιστά μάτια. τα σχιστά μάτια και λίγο πολύ γραφή. Α, δηλαδή... Δηλαδή, Εσύ ξέρεις να γράφεις κινέζικα? η Ιαπωνικά που είναι κάτι πολύ κοντά στα Κινέζικα. Εσένα να σε ρωτήσω και κάτι απλό, γιατί οι φίλοι σου τώρα που θα μας βλέπουν ξέρουν ότι αγαπάς αυτή τα μάγκα, τα άνιμε, που δεν τα ξέρουν. Εμείς οι δυο όμως μπορεί να καταλαβαίνόμαστε. Πώς έτσι εμπνεύστηκε από μέσα σου να κάνεις πράγματα, φιλοσοφίες, δηλαδή τώρα θες να γυρίσεις το τραγούδι στο νέο σου βίντεο κλιπ στην Κίνα, παύλα Ιαπωνία, παύλα Φιλιππίνες? Φιλιππίνες δεν είχα σκοπό, αλλά μου έδωσες ιδέα. Αχ, φανταστική κουζίνα. Αλήθεια, δεν έχω φάει. Ταϊλανδέζικο. Ταϊλανδέζικο, άλλη κουλτούρα. Τέλος πάντων, πώς σου γεννήθηκε όλο αυτό να σ' αρέσουν όλες αυτές οι κουλτούρες και όλη αυτή η ιαπωνική κατηγορία? Από μικρό έβλεπες? Όχι, μεγάλωσα με διάφορα ιαπωνικά άνιμε, μικρός που ήμουν, αλλά χωρίς να ξέρω ποια ήταν η διαφορά. Για μένα ήταν απλά παιδικά. Ναι, ναι. Και τα αγάπησες? Και τα αγάπησα, μου χαρακώθηκαν στο μυαλό. Αλλά μεγαλώνοντας, Ναι. δημιούργησα μια λάθος εικόνα για αυτή την κουλτούρα όσον αφορά τα κινούμενα της σχέδια. Γιατί, πουλάκι μου? Υπήρξε μια εποχή που δεν μου άρεσε το σχέδιο, τα θεώρησα πολύ καρικατούρες. Α.
Μέχρι που είδα μια πολύ ωραία ταινία. Καρδούλα μου. Διάλογος απίστευτο. Πες ψυχή μου. Η ταινία λέγεται Your Name στα αγγλικά. Ωραία. Πάρτε και υποτίτλους από κάτω, γιατί... Ή Kimi no Nawa στα ιαπωνικά, για όσους ξέρουν. Πουλάκι μου, εδώ είμαι. Πάμε το Kiu Nauna. Kimi no Nawa. Πώς? Kimi no Nawa. Και σημαίνει κουλτούρα. Όχι, σημαίνει πώς σε λένε, ποιο είναι το όνομά σου, κάπως έτσι. Τόνι, με συγκινείς. Γιατί? Έχουνε κλάψει μέσα, αλλά δεν ακούω. Όχι, περνώ τέλεια, να ξέρετε. Δεν με έχουν ξαναρωτήσει στα ιαπωνικά πώς με λένε. Τόνι. Γογό. Τώρα πάμε αντίθετα, πες γογό. Γογό. Τόνι. Πώς με λένε στα ιαπωνικά, Τόνι? Δύσκολα του βαλά. Γκογκό. Γκογκό ή γκογκό? Γκογκό. Νεκταρία μου, θες να μάθεις και το δικό σου που είναι έτσι ωραίο? Βαθιστόχαστρο είναι το δικό σου το όνομα. Πώς λέγεται το νεκταρία στα ιαπωνικά, αγάπη μου? Θα γελάμε με τα πάντα, είναι τύπου Τσακ Νόρις αυτή η γλώσσα, να ξέρετε. Α, νόμιζα ότι τη λένε Τσακ Νόρις, ναι. Γιατί είναι, η γλώσσα τους έχει συλλαβές. Α, για πάμε να συλλαβήσουμε. Άνα, βάνα, μάνα. Τύπου. Έχετε καταλάβει, νομίζω, φίλοι τηλεθεατές, λατρεμένες μου εκπομπές, ότι πραγματικά... Καταρχήν, Τόνι, να ξέρεις, ήδη σε έχουν λατρέψει εκπομπές, τον αραβωνιαστικό μου, πρώτα απ' όλα, εκεί θα το δώσω το πλάνο. Χαιρετίσματα στον Νίκο, το μουτσινά να δώσουμε. Πες του Νίκο μου, πώς το λένε το όνομά του στα ιαπωνικά. Που τι είπα, ρε παιδιά, Είναι πολύ εύκολο, είναι Νίκο. Νίκο! Ρε εσύ, Τόνι μου, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Γιατί κάνουνε μπιμπράτο πρίμα? Ναι, έχουνε... Πώς να το εξηγήσουμε. Και μετά θα σε βάλω για το κερασάκι να δείτε τι θα το βάλω για το τέλος να κάνει ο Τόνι. Αλήθεια. Στη γλώσσα τους οι λέξεις τονίζονται κάπως διαφορετικά. Ναι. Ναι. Ας πάρουμε μια λέξη, το χάνα, που είναι και όνομα παρεπιπτόντως. Αν το τονίσεις στην πρώτη συλλαβή, μπορεί να σημαίνει λουλούδι. Λοιπόν, άκου, λουλούδι. Λουλούδι. Πώς τα φέρνω έτσι, είναι. Ορίστε. Πώς τα φέρνω έτσι? Πολύ ωραία τα φέρνεις. Άκου. Επειδή ωραία γέλασε το χιλάκι μας, αλλά κάνεις ένα πάρα πολύ σοβαρό λειτουργήμα που να προσφέρεις μουσική και ταυτόχρονα ποιοτική μουσική στον κόσμο που σε ακολουθεί. Δεν είσαι από μουσική οικογένεια. Μόνο η μάνα μου ήταν τραγουδίστρια. Πες το μου, πουλάκι μου, να τον χαίρεσαι. Δεν ήταν μουσικός, τραγουδίστρια. Όχι, δεν έχει σχέση. Στη Φλέβα είναι το μουσικό. Καταρχήν να τον χαίρεστε. Πραγματικά μιλάμε για ένα χαρισματικό πλάσμα και αξιαγάπητο και φαίνεται ότι έχει μεγαλώσει με αγάπη και αρχές. Τώρα, για τη συνέχεια, επειδή θέλω να δείξω το βίντεο κλιπ σου. Μου επιτρέπεις? Εννοείται. Έχω τα δικαιώματα. Φυσικά. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω, πριν πάω να δείξω το βίντεο κλιπ, θέλω να μου το τραγουδήσεις κινέζικα. Έχω ένα condition που αδυνατώ. Να το κλείσουμε, Τόνι. Δεν μπορώ να σε τραγουδήσω κινέζικα γιατί δεν ξέρω. Λοιπόν, θες να σου πω εγώ πώς πάμε στο βίντεο κλιπ σου? Ακούστε, αγαπημένοι μου φίλοι και τηλεθεατές. Τσίκαρακατσόν, go! Κι όμως ακόμα πιστεύω πως έχω το χρόνο. Όλα μου τα πράγματα μαζεύω και βγαίνω στο δρόμο. Μονάχος πάλι ταξιδεύω, ανθρώπους γύρω μου γυρεύω. Με βρίσκουν, μου λένε που πας, γι' αυτό μη με ρωτάς.
δεν σ' αρέσει αυτή η γαλήνη. Τα ίδια κάναμε και πέρσι μαζί στη σελήνη. Κάθε βράδυ που μιλάμε μέχρι πρωί το συζητάμε και ο ένας τον άλλο ρωτάμε πώς περνάς τελικά. Θέλω να ξέρεις πως περνάω καλά με φίλους, παρέα και αναμένη φωτιά, τραγούδια, κιθάρες και καλή καρδιά. Αν θέλεις το κάνω ξανά. Δεν με νοιάζει αν είναι καλό, δεν με νοιάζει αν είναι σωστό, δεν με νοιάζει τι λες, γιατί μ' αρέσει που σε δω. Θέλω να ξέρεις πως περνάω καλά με φίλους, παρέα και αναμένη φωτιά, τραγούδια, κιθάρες και καλή καρδιά. Αν θέλεις το κάνω ξανά. Θέλω να ξέρεις πως περνάω καλά με φίλους, παρέα και αναμένη φωτιά, τραγούδια, κιθάρες και καλή καρδιά. Αν θέλεις το κάνω ξανά. Θέλω να ξέρεις πως περνάω καλά με φίλους, παρέα και αναμένη φωτιά, τραγούδια, κιθάρες και καλή καρδιά. Αν θέλεις το κάνω ξανά. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο πραγματικά τον Τόνι μου. Τα πειράγματα μεταξύ μας δεν σταματάνε ποτέ, γιατί είναι ένα θετικό παιδί. Δέχεται και δέχομαι κι εγώ αντίστοιχα το χιούμορ του. Τον αγαπάω. Ήδη βασικά τον αγάπησα από το πρώτο λεπτό. Θα τον αγαπήσετε κι εσείς. Διότι θέλω να πω, ο Τόνι είναι μέλος της εκπομπής μας και τυχαίνει να έχει και αυτό το χάρισμα το μουσικό. Οπότε μας έδωσε αυτό το τραγούδι, το θέλω να ξέρεις ότι περνάω καλά, και θα τα αγαπήσετε αυτό το τραγούδι, πιστέψτε με. Θα γίνει το viral TikTok για μικρούς και μεγάλους και του το ευχόμαστε ολόψυχα. Πιστέψτε με, δεν ρώτησα στον Τόνι ούτε τα μισά με ποιον θα ήθελε να δουλέψει, με ποιον έχει κάνει συνεργασία, αλλά θα τον έχουμε εδώ, οπότε δεν με ανησυχεί τίποτα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα τον ανακρίνω κάθε φορά κινέζικα, έτσι, για να ξέρετε. Να μάθω, τι μόνο μία λέξη θα μάθω, βρε. Καταρχήν πρέπει να ξεκινήσω από την αλφαβήτα την κινέζικη. Να πω ότι στο κάτω μέρος της οθόνης σας βλέπετε και το προσωπικό μου, τα προσωπικά μου social media, όχι χωρίς παπάκι, ή το βάζουν νεκταρία το παπάκι από πριν για να με βρουν. Απλά με γκουγκλάρουνε. Ψάχτε εκεί στο ψαχτήρι, κάτω παύλα, Γαριφάλου και φυσικά Smile TV κάτω παύλα News. Θέλω να σας πω και να σας επισημάνω ότι εσείς μπορεί να νομίζετε ότι βλέπετε μία εκπομπή, ότι έχει βγει στον αέρα εδώ και 2 εβδομάδες. Όχι, δεν είναι 2 εβδομάδες. Είναι η πρεμιέρα μας, είναι η πρώτη μέρα με την οποία κάναμε έναρξη, αλλά πραγματικά επειδή αυτός ο τηλεοπτικός σταθμός με αγκάλιασε σαν να είναι το σπίτι μου, να μου πεις τώρα που με βλέπετε αγαπημένοι μου, έτσι εγώ νιώθεις στο σπίτι σου? Ναι, έτσι το νιώθω, γιατί ένιωσα και έζησα αυτή τη ζεστασιά από το πρώτο κιόλας δευτερόλεπτο. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης όλους τους ανθρώπους με τους οποίους με εμπιστεύονται, όλους τους ανθρώπους με τους οποίους θα πλαισιώνουν, σας το ξαναλέω, το παρέα με τη Γογό, γιατί μια εκπομπή μόνη της δεν είναι δημιουργική, ενώ όταν είμαστε όλοι μαζί γινόμαστε μια παρέα. Αγαπημένοι μου τηλεθεατές, θέλω να ευχαριστήσω και εσάς μέσα από την καρδιά μου, που όλα αυτά τα χρόνια στέκεστε κοντά μου, στέκεστε δίπλα μου. Δεν έχει σημασία το μέγεθος στο τηλεοπτικό μας κοντρόλ του καναλιού, αλλά η άβρα που εκπέμπουμε, και από ό,τι μου λέτε, η δική μου η άβρα είναι αυτή που σας κάνει να χαμογελάτε μέσα από την καρδιά σας. Με έχετε μάθει με τις γκάφες μου, τα καλαμπούρια μου, τα γέλια μου, και αυτή θα συνεχίσω να είμαι. Καθημερινά λοιπόν ξεκίνησε ένα μαγκαζίνο που θα είναι κοντά σας
γιατί είμαστε μία παρέα. Βαγγέλη, ήρθε η ώρα να κλείσω. Ήρθε η ώρα να κλείσω. Δώστε να... Δεν ακούγεται το χειροκρότημα. Αλλά βάλτε το τραγούδι. Έτσι θα κλείσω λοιπόν. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Να είστε όλοι και όλες καλά. Τα λέμε πάλι αύριο εδώ, την ίδια ώρα στο ίδιο κανάλι. Μέχρι τότε, πολλά γλυκά φυλάκια ρουφικτά. Γεια σας! Ξέρεις πως περνάω καλά, με φίλους παρέα και αναμένη φωτιά. Τραγούδια, κιθάρες και καλή καρδιά. Αν θέλεις το